Είστε στον Α989. Η παρέα είναι στο ραδιόφωνο σας, ο Τάκης Αλεξανδράκης είναι στο μικρόφωνο και με την εξαιρετική συμβολή του αγαπητού φίλου και συνεργάτη Χολύπτακης είναι στο μικρόφωνο και με την εξαιρετική συμβολή του αγαπητού φίλου και συνεργάτη Χολύπτη Σταμάτη Καρλούτσου, ο οποίος εδώ μπορεί να μας υποβοηθά για να βγει όσο καλύτερα γίνεται η εκπομπή στον αέρα και να μας ενδυναμώνει ψυχικά για να φέρνουμε όσο καλύτερα γίνεται εις πέρας το πρόγραμμα, εκπομπή στον αέρα και να μας ενδυναμώνει ψυχικά για να φέρνουμε όσο καλύτερα γίνεται εις πέρας το πρόγραμμα. Θα σας καλωσορίσουμε όλους εσάς, όλες τις φίλες και όλους τους φίλους σε αυτήν την εκπομπή που μας μεταφέρει όλους μας στο χώρο των ανθρώπων με αναπηρία, στο χώρο των προβλημάτων που αφορούν τις ευπαθείς ομάδες γενικότερα και για το πώς μπορούμε να βρούμε μέσα από την κοινή προσπάθεια τη συζήτηση, την ανταλλαγή ευπαθείς ομάδες γενικότερα και για το πώς μπορούμε να βρούμε μέσα από την κοινή προσπάθεια τη συζήτηση, την ανταλλαγή απόψεων, τη συνεργασία, το συντονισμό, λύσεις για θέματα που μας αφορούν και είναι σοβαρά θέματα της καθημερινότητας των ανθρώπων με αναπηρία που ζουν καθημερινά με την αναπηρία μπροστά μας, χωρίς όμως αυτό να μας παρεμποδίζει στο να εξελισσόμαστε στον αναπηρία μπροστά μας, χωρίς όμως αυτό να μας παρεμποδίζει στο να εξελισσόμαστε, στο να βλέπουμε το μέλλον με αισιοδοξία, με θετική σκέψη και θετική ενέργεια να μπορούμε να αποδίδουμε όσο καλύτερα γίνεται στην καθημερινότητα, προσφέροντας και εμείς το δικό μας λιθαράκι στον ανθρώπινο ιστό. Γίνεται στην καθημερινότητα, προσφέροντας και εμείς το δικό μας λιθαράκι στον ανθρώπινο ιστό, στο χτίσιμο της ανθρωπότητας. Μια τέτοια προσπάθεια θα μας ταξιδέψει σήμερα στην μεγάλη θεματολογία των ατόμων με αναπηρία και συγκεκριμένα θα αναφερθούμε στην ανεξάρτητη διαβίωση την οποία έχει μαζί με την παρέα του. Θα αναφερθούμε στην ανεξάρτητη διαβίωση την οποία έχει μαζί με την παρέα του, μαζί με τους πολύ πολύ ικανούς και δυναμικούς συντρόφους, ξεκινήσει ο Στέλιος Κυμπουρόπουλος που τον έχουμε στη τηλεφωνική γραμμή για να μιλήσουμε για το iLiving, να μιλήσουμε για την όλη προσπάθεια της ανεξάρτητης διαβίωσης, το Independent Living που θα ταξιδέψει στις Βρυξέλλες για μια πολύ μεγάλη συνάντηση. Το Independent Living που θα ταξιδέψει στις Βρυξέλλες για μια πολύ μεγάλη συνάντηση. Έτσι δεν είναι, Στέλιο? Καλησπέρα, Πάτρη. Ναι, πολύ σωστά τα λες. Έτσι δεν είναι, Στέλιο? Καλησπέρα, Πάτρη. Ναι, πολύ σωστά τα λες. Έτσι ακριβώς είναι. Αύριο φεύγουμε ξεκινάει ένα ταξίδι 4 ημερών, το οποίο ακριβώς είναι. Αύριο φεύγουμε ξεκινάει ένα ταξίδι 4 ημερών, το οποίο πρόκειται για μια συνάντηση πανευρωπαϊκού βεληνικούς και αφορά την έννοια της ανεξάρτητης διαβίωσης. Δηλαδή πώς τα άτομα με αναπηρία και αφορά την έννοια της ανεξάρτητης διαβίωσης. Δηλαδή πώς τα άτομα με αναπηρία έχουν το δικαίωμα και πρέπει να έχουν τις ίδιες επιλογές σαν να μην είχαν αναπηρία. Είναι μια εκδήλωση λοιπόν που πρόκειται να γίνει τις επόμενες, ξεκινάει την Τρίτη, τελειώνει την Πέμπτη. Τη διοργανώνει το Ευρωπαϊκό Δίκτυο για την Ανεξάρτητη Διαβίωση και ο iLiving ως οργανισμός πια συμμετέχει για πρώτη φορά στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο για την Ανεξάρτητη Διαβίωση και ο iLiving ως οργανισμός πια συμμετέχει για πρώτη φορά σε αυτό το μεγάλο πανευρωπαϊκό γεγονός. Για πες μας λίγο λοιπόν, για να μπορέσουν και οι ακροατές μας και οι ακροατές μας να καταλάβουν τι γίνεται. Τι είναι το Ευρωπαϊκό
δίκτυο του iLiving και πώς έφτασε η σκέψη αυτή και στη χώρα μας και γίνεται πράξη αυτή τη στιγμή. Πώς ξεκίνησε, πώς βρίσκει το Ευρωπαϊκό Δίκτυο για την Ανεξάρτητη Διαβίωση η σκέψη αυτή και στη χώρα μας και γίνεται πράξη αυτή τη στιγμή. Πώς ξεκίνησε, πώς βρίσκει... Το Ευρωπαϊκό Δίκτυο για την Ανεξάρτητη Διαβίωση φτιάχτηκε από τους πρωτοπόρους της Ευρώπης που έφεραν και ενδυνάμωσαν την ιδέα της ανεξάρτητης διαβίωσης στην Ευρώπη. Οπότε συνειδητοποίησαν πολύ γρήγορα και ενδυνάμωσαν την ιδέα της ανεξάρτητης διαβίωσης στην Ευρώπη. Οπότε συνειδητοποίησαν πολύ γρήγορα ότι πρέπει να γίνει κάτι συντονισμένο, πρέπει να γίνει κάτι για όλη την Ευρώπη και έτσι να υπάρχει και μια καλύτερη διασύνδεση και επικοινωνία μεταξύ των χωρών όσο αφορά τα θέματα της ανεξάρτητης διαβίωσης. Και τότε αποφάσισαν το 1989 να φτιάξουν αυτόν τον πανευρωπαϊκό οργανισμό. Τότε αποφάσισαν το 1989 να φτιάξουν αυτόν τον πανευρωπαϊκό οργανισμό, Ευρωπαϊκό Δίκτυο για την Ανεξάρτητη Διαβίωση. Να πούμε λοιπόν ότι είναι απλοί άνθρωποι, φυσικά πρόσωπα που αποφάσισαν να προσφέρουν τη δράση τους. Ακριβώς. Καμιά φορά τα λέμε εδώ έτσι στο ραδιόφωνο ξεκάθαρα, γιατί πολλές φορές μέσα στο μυαλό του καθενός να δημιουργηθούν υπερδυνάμεις και κάτι άλλο. Γιατί πολλές φορές μέσα στο μυαλό του καθενός να δημιουργηθούν υπερδυνάμεις και κάτι άλλο. Να δημιουργηθούν διάφορα πράγματα τα οποία δεν μας τιμούν ούτε ως ανθρώπους ούτε ως Έλληνες και στη συγκεκριμένη περίπτωση πρέπει να πούμε ότι πραγματικά ήταν μια ιδέα που κάποιοι φίλοι που επικοινωνούσαν αποφάσισαν να φτιάξουν αυτό το δίκτυο. Αυτό το δίκτυο έχει... Και στη συγκεκριμένη περίπτωση πρέπει να πούμε ότι πραγματικά ήταν μια ιδέα που κάποιοι φίλοι που επικοινωνούσαν αποφάσισαν να φτιάξουν αυτό το δίκτυο. Αυτό το δίκτυο είχε βάσεις Νορβηγία, Σουηδία, Αγγλία, Γερμανία, Βουλγαρία. Υπήρχαν πολλοί πυρήνες. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν συγκεντρώθηκαν και έκαναν το Ευρωπαϊκό Δίκτυο για την Ανεξάρτητη Διαβίωση. Έχει μια συγκεκριμένη ιστορία. Τα τελευταία και έκαναν το Ευρωπαϊκό Δίκτυο για την Ανεξάρτητη Διαβίωση. Έχει μια συγκεκριμένη ιστορία. Τα τελευταία τα τελευταία 26 χρόνια. Το θέμα είναι ότι από εκεί και πέρα έγιναν διάφορες εκδηλώσεις, διάφορες διεργασίες και μία από αυτές τις διεργασίες και μία από αυτές τις εκδηλώσεις είναι και αυτό που γίνεται το 2003 που λέγεται και μία από αυτές τις διεργασίες και μία από αυτές τις εκδηλώσεις είναι και αυτό που γίνεται το 2003 που λέγεται Freedom Drive. Είναι μία τετραήμερη εκδήλωση που μαζεύονται από όλη την Ευρώπη τα άτομα με αναπηρία που πιστεύουν στην ιδέα της ανεξάρτητης διαβίωσης και διαδηλώνουν και τόσο Ευρώπη τα άτομα με αναπηρία που πιστεύουν στην ιδέα της ανεξάρτητης διαβίωσης και διαδηλώνουν και τόσο εντός όσο και εκτός Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου αναζητώντας λύσεις εντός όσο και εκτός Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου αναζητώντας λύσεις και υποστηρικτές για να εφαρμοστεί αυτή η φιλοσοφία στην καθημερινότητα των ατόμων με αναπηρία. Και υποστηρικτές για να εφαρμοστεί αυτή η φιλοσοφία στην καθημερινότητα των ατόμων με αναπηρία. Η στήριξη για την διοργάνωση αυτή που είναι αρκετά σημαντική, γιατί γνωρίζω ότι και σε αυτή την διοργάνωση που θα έχω και εγώ η στήριξη για την διοργάνωση αυτή που είναι αρκετά σημαντική, γιατί γνωρίζω ότι και σε αυτή την διοργάνωση που θα έχω και εγώ τη τιμή να βρίσκομαι εκεί, προσεκλημένος από εσάς, από τον Ελληνικό Οργανισμό Ανεξάρτητης Διαβίωσης, τιμή να
βρίσκομαι εκεί, προσκεκλημένος από εσάς, από τον Ελληνικό Οργανισμό Ανεξάρτητης Διαβίωσης, που θα συνοδεύσω και εγώ όλη αυτή την αποστολή και είναι πολύ μεγάλη χαρά μου. Καλύπτονται τα έξοδα όλα αυτά από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό, ο οποίος βρίσκει πόρους? Όχι. Η κάθε χώρα βρίσκει τους δικούς της πόρους. Άρα αυτό σημαίνει ότι ο iLiving, ο Οργανισμός Ανεξάρτητης Διαβίωσης Ελλάδος, βρήκε τους δικούς της πόρους, ότι ο iLiving, ο Οργανισμός Ανεξάρτητης Διαβίωσης Ελλάδος, βρήκε τους δικούς της πόρους για να υποστηρίξει την αποστολή των 26 ατόμων, συνολικά 26 ατόμων, που πρόκειται να ταξιδέψουν από αύριο και για 4 μέρες στις Βρυξέλλες, για να συμμετάσχουμε και εμείς σε αυτή την εκδήλωση. Η προηγούμενη... και για 4 μέρες στις Βρυξέλλες, για να συμμετάσχουμε και εμείς σε αυτή την εκδήλωση. Η προηγούμενη να πούμε ότι ήταν μόνο 11 άτομα, έτσι? Η προηγούμενη αποστολή. Όχι, και την προηγούμενη αποστολή πάλι ήταν 24 άτομα. Όταν είμαι 11 άτομα, είμαι 11 άτομα με αναπηρία. Και αυτή τη φορά πάλι 11 άτομα με αναπηρία είμαστε. Με τη συνοδό συνολικά. Ακριβώς. Το καλό είναι ότι αυτή τη φορά θα έχουμε και συνοδούς. Ακριβώς. Το καλό είναι ότι αυτή τη φορά θα έχουμε και συνοδούς, θα μας συνοδεύουν και δημοσιογράφοι, καθώς και φωτορεπόρτερ, όπως και κινηματογραφίστες, για να καλύπτουν και να ολοκληρώσουν αυτό το γεγονός, έτσι ώστε να υπάρχει μια συνέχεια μετά την επιστροφή μας. Στο σημείο αυτό ενδιαφέρει πάρα πολλούς να μάθουν και πώς θα μπορούν να παρακολουθούν κατά τη διάρκεια των ημερών που η αποστολή θα βρίσκεται στο Freedom Drive στις Βρυξέλλες, να παρακολουθούν την εξέλιξη. Θα υπάρχει κάποια διασύνδεση? Συνοδεύουν και δημοσιογράφοι, καθώς και φωτορεπόρτερ, όπως και κινηματογραφίστες, για να καλύπτουν και να ολοκληρώσουν αυτό το γεγονός, έτσι ώστε να υπάρχει μια συνέχεια μετά την επιστροφή μας. Καλύπτουν και να ολοκληρώσουν αυτό το γεγονός, έτσι ώστε να υπάρχει μια συνέχεια μετά την επιστροφή μας. Στο σημείο αυτό ενδιαφέρει πάρα πολλούς να μάθουν και πώς θα μπορούν να παρακολουθούν κατά τη διάρκεια στο σημείο αυτό ενδιαφέρει πάρα πολλούς να μάθουν και πώς θα μπορούν να παρακολουθούν κατά τη διάρκεια των ημερών που η αποστολή θα βρίσκεται στο Freedom Drive στις Βρυξέλλες, να παρακολουθούν την εξέλιξη. Θα υπάρχει κάποια διασύνδεση ημερών που η αποστολή θα βρίσκεται στο Freedom Drive στις Βρυξέλλες, να παρακολουθούν την εξέλιξη. Θα υπάρχει κάποια διασύνδεση απευθείας, θα ανεβαίνουν κάποια πράγματα στο διαδίκτυο, ώστε να μπορούν να τα βρίσκουν επιτόπου? Ή θα υπάρχει και ζωντανή αναμετάδοση ίσως? Ζωντανή αναμετάδοση δεν θα υπάρχει. Θα υπάρχει όμως μια συνεχή ροή γεγονότων του τι κάνουμε εκεί που θα βρισκόμαστε. Και θα υπάρχουν και κάποια βιντεάκια που θα συνοψίζουν την πορεία του πώς θα αισθανθούν. Και θα υπάρχουν και κάποια βιντεάκια που θα συνοψίζουν την πορεία του πώς θα αισθανθούν και το τι κάναμε εκεί πέρα. Όμως θα υπάρχουν και κείμενα με φωτογραφικό υλικό που θα δείχνουν αποσπασματικά τις διαδικασίες που ακολουθούνται. Βέβαια, επειδή δεν είμαστε ένας οργανισμός που θέλουμε να κουράζουμε και θέλουμε να γινόμαστε μονότονοι, αυτό θα υπάρχει βασικά σημεία. Οργανισμός που θέλουμε να κουράζουμε και θέλουμε να γινόμαστε μονότονοι, αυτό θα υπάρχει βασικά σημεία καθ' όλη τη διάρκεια. Η τελική και η ολοκληρωμένη του τι έγινε εκεί πέρα θα γίνει με την επιστροφή μας και με την παρουσίαση των αποτελεσμάτων. Του τι έγινε εκεί πέρα θα γίνει με την επιστροφή μας και με την παρουσίαση των αποτελεσμάτων και των διαδικασιών μέσα από μια συνέντευξη τύπου. Ένα σύντομο διάλειμμα θα κάνουμε τώρα εδώ και θα επιστρέψουμε σε πολύ λίγο για να συνεχίσουμε. Να συνεχίσουμε την πολύ σημαντική κουβέντα που έχουμε για την προσπάθεια της ελληνικής ομάδας ανεξάρτητης διαβίωσης, iLiving Ελλάδας. Έχουμε το Στέλιο Κιμπουρό που έχουμε για την προσπάθεια της ελληνικής
ομάδας Ανεξάρτητης Διαβίωσης, iLiving Ελλάδας. Έχουμε τον Στέλιο Κιμπουρόπουλο εδώ και μας περιγράφει το τι ακριβώς θα συμβεί και στο Freedom Drive στις Βρυξέλλες και για όλα όσα αφορούν την συνολική προσπάθειά τους στη χώρα. Και εμείς είμαστε μαζί τους πάντα, φίλοι και αγωνιστές όπως και οι ίδιοι. Για να συνεχίσουμε λοιπόν την ξενάγησή μας στον iLiving και στα θέματά μας. Εκεί πέρα, ο iLiving... Να συνεχίσουμε λοιπόν την ξενάγησή μας στον iLiving και στα θέματά μας. Εκεί πέρα, ο iLiving, να πούμε ότι δημιουργήθηκε από άτομα που έχουν αναπηρία. Να πούμε ότι δημιουργήθηκε από άτομα που έχουν αναπηρία. Δηλαδή είμαστε οι ίδιοι που ζητάμε αυτά που θέλουμε και δεν είναι ότι διεκδικούμε μέσω τρίτων τις υπηρεσίες που έχει μέσα του η φιλοσοφία, που έχει μέσα της η φιλοσοφία της ανεξάρτητης διαβίωσης. Δημιουργήθηκε από την πρώτη ελληνική μεγάλη αποστολή που έγινε το 2013. Με δική μου πρωτοβουλία έγινε το 2013. Με δική μου πρωτοβουλία έγινε η πρώτη μεγάλη αποστολή, όπως είπαμε 24 άτομα τότε, χωρίς να υπάρχει κάποιος οργανισμός και 11 άτομα με αναπηρία. 6 από αυτά τα άτομα με αναπηρία αποφασίσαμε ότι πρέπει να κάνουμε κάτι και στην Ελλάδα. Και έτσι γεννήθηκε ο iLiving, ο Οργανισμός Ανεξάρτητης Διαβίωσης Ελλάδος. Να πούμε ορισμένες από τις αρχές και ορισμένες από... Και έτσι γεννήθηκε ο iLiving, ο Οργανισμός Ανεξάρτητης Διαβίωσης Ελλάδος. Να πούμε ορισμένες από τις αρχές και ορισμένες από τις σημαντικότερες διεκδικήσεις, γιατί αφορούν τον κόσμο που βρίσκεται κοντά μας, να μάθει ακριβώς τι λέμε και τι προσπάθεια γίνεται, διότι υπάρχει πολλές φορές η περίπτωση να σκεφτούν ότι ήδη υπάρχουν πάρα πολλοί φορείς ατόμων με αναπηρία σε όλη τη χώρα και θα μπορούν περίπτωση να σκεφτούν ότι ήδη υπάρχουν πάρα πολλοί φορείς ατόμων με αναπηρία σε όλη τη χώρα και θα μπορούσαν να καλυφθούν οι ανάγκες ή οι προσπάθειες αυτών των διεκδικήσεων μέσα από τους συλλόγους ή από τους φορείς γενικότερα. Καταρχήν να πούμε ότι ο iLiving δημιουργήθηκε από την ανάγκη... Από τους συλλόγους ή από τους φορείς γενικότερα. Καταρχήν να πούμε ότι ο iLiving δημιουργήθηκε από την ανάγκη απουσίας ενός οργανισμού που υποστηρίζει καθ' αυτή την έννοια της ανεξάρτητης διαβίωσης. Είμαστε ο πρώτος οργανισμός που δημιουργήθηκε γιατί δεν υπάρχει κάποιος άλλος. Δεύτερον, θεωρούμε ότι είναι κάτι το οποίο δεν έχει ακουστεί στην Ελλάδα, κάτι το οποίο όταν ακούγεται ότι είναι κάτι το οποίο δεν έχει ακουστεί στην Ελλάδα, κάτι το οποίο όταν ακούγεται παρεξηγείται και κάτι το οποίο δεν έχει φτάσει, δεν γνωρίζω τους λόγους, δεν έχει φτάσει ακόμα στην Ελλάδα με τον τρόπο που διεκδικείται έξω. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να κάνουμε τον οργανισμό και να έχουμε μια διασύνδεση άμεση, γρήγορη και θεωρούμε ορθή με τις ιδέες και γενικά άμεση, γρήγορη και θεωρούμε ορθή με τις ιδέες και γενικότερα το κύμα της ανεξάρτητης διαβίωσης όπως αυτό εκπροσωπείται στο εξωτερικό. Τι είναι η ανεξάρτητη διαβίωση? Να σε ρωτήσω κάτι. Τι είναι η ανεξάρτητη διαβίωση? Θα είναι μια απλή ερώτηση που θα κάνει οποιοδήποτε. Βεβαίως. Όταν λέμε λοιπόν ανεξάρτητη διαβίωση να σε ρωτήσω κάτι. Τι είναι η ανεξάρτητη διαβίωση? Θα είναι μια απλή ερώτηση που θα κάνει οποιοδήποτε. Βεβαίως. Όταν λέμε λοιπόν ανεξάρτητη διαβίωση εννοούμε εκείνες τις υπηρεσίες, τα μέσα που βάζει στο κέντρο της ζωής των άτομων με αναπηρία, της ζωής του, έτσι ώστε να μπορεί να επιλέγει αυτά που θέλει να επιλέγει χωρίς να υπάρχει, να εμποδίζει, χωρίς να δυσκολεύεται, χωρίς να περιορίζει, χωρίς να υπάρχει, να εμποδίζει, χωρίς να δυσκολεύεται,
χωρίς να περιορίζεται από την όποια αναπηρία. Αυτό με λίγα λόγια λέγεται αυτοκαθορισμός. Βέβαια, για να μπορεί να επιτελεστεί αυτή η ανάγκη, ένα πολύ βασικό και πυρηνική έννοια για την ανεξάρτητη διαβίωση είναι ένα πολύ βασικό και πυρηνική έννοια για την ανεξάρτητη διαβίωση είναι η προσωπική βοηθή. Όταν λοιπόν λέμε προσωπικούς βοηθούς, εννοούμε τους ανθρώπους εκείνους οι οποίοι μπορεί και να μην είναι η οικογένειά σου, ξένοι άνθρωποι, τους οποίους επιλέγεις εσύ και οι οποίοι πληρώνονται από το κράτος, είναι μια υπηρεσία για να μπορείς εσύ να ντύνεσαι, να ετοιμάζεσαι, να πηγαίνεις στη δουλειά σου, να μαγειρεύεις, να ζεις μόνο στο σπίτι σου και να κάνεις ό,τι κάνει οποιοδήποτε που δεν έχει αναπηρία. Αυτό που ισχύει μέχρι τώρα και είναι μεγάλο αρνητικό για οποιοδήποτε άνθρωπο είναι άτομα με αναπηρία, άτομα που δεν έχουν την ιδιωτική οικονομική ικανότητα, δυνατότητα. Άτομα με αναπηρία, άτομα που δεν έχουν την ιδιωτική οικονομική ικανότητα, δυνατότητα, να πληρώνουν τέτοιους ανθρώπους, να ζουν περισσότερα ιδρύματα. Ίδρυμα σημαίνει περιορισμός ζωής, περιορισμός επιλογών, περιορισμός αποφάσεων, μια γετοποίηση, μια απομόνωση της ποιότητας ζωής. Έτσι λοιπόν η ανεξάρτητη διαβίωση είναι αντίθετη στην ύπαρξη των ιδρυμάτων. Η βασική της ιδέα είναι της ποιότητας ζωής. Έτσι λοιπόν η ανεξάρτητη διαβίωση είναι αντίθετη στην ύπαρξη των ιδρυμάτων. Η βασική της ιδέα είναι η αποϊδρυματοποίηση. Βέβαια με την αρχή ότι υπάρχουν υπηρεσίες προσωπικών βοηθών οι οποίες υποστηρίζονται και προωθούνται από το κράτος. Στο λίγο χρόνο που μας απομένει θα ήθελα να σε ρωτήσω αν και θα τα πούμε και σε επόμενη σύντομη επικοινωνία μας αφού επιστρέψουμε με το καλό από το ταξίδι και θα πούμε και σε επόμενη σύντομη επικοινωνία μας αφού επιστρέψουμε με το καλό από το ταξίδι και θα έχουμε περισσότερες γνώσεις, εμπειρίες και στοιχεία να δώσουμε, φωτογραφίες και βίντεο να ανεβάσουμε και στον ιστότοπο του ραδιοφώνου του Α αλλά και στα προσωπικά μας ιστολόγια. Ήθελα να ρωτήσω σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε σε σχέση αλλά και στα προσωπικά μας ιστολόγια. Ήθελα να ρωτήσω σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες. Να μην μιλήσουμε για την Σκανδιναβία που οι πληροφορίες που έχω, επειδή το αναπηρικό κίνημα εκεί είναι και πολλών ετών, ήδη προσμετρά πάνω από έναν αιώνα ύπαρξης και δραστηριότητας, οι συνθήκες ίσως είναι και κάπως ιδανικές θα λέγαμε, αλλά ας μιλήσουμε έτσι γενικότερα. Οι συνθήκες ίσως είναι και κάπως ιδανικές θα λέγαμε, αλλά ας μιλήσουμε έτσι γενικότερα για την υπόλοιπη Ευρώπη ή για όλη την Ευρώπη. Βεβαίως. Κοίτα, κάθε χώρα έχει λιγότερο ή περισσότερο ενδοκιγμένη την έννοια της ανεξάρτητης διαβίωσης και την έννοια του πώς πρέπει να ζουν τα άτομα με αναπηρία. Γενικότερα, εκτός από τις σκανδιναβικές χώρες όπως πρέπει να ζουν τα άτομα με αναπηρία. Γενικότερα, εκτός από τις σκανδιναβικές χώρες όπως ανέφερες, πολύ ανεπτυγμένα είναι και στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αλλά από εκεί και πέρα υπάρχουν μικρές εστίες οι οποίες έχουν μια δυναμικότητα. Γαλλία, Μαδρίτη, Γερμανία. Έχουν μικρές εστίες οι οποίες έχουν μια δυναμικότητα. Γαλλία, Μαδρίτη, Γερμανία, Σλοβενία θα πω ή θα πω ακόμα και Βουλγαρία. Εντυπωσιακό. Σλοβενία θα πω ή θα πω ακόμα και Βουλγαρία. Εντυπωσιακό. Το θέμα είναι το εξής, ότι σε αυτές τις